Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί, καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθειά μου μια καταδίκη είναι γραφτή, κι είναι η καρδιά μου σαν ροζ, θα μένει. Ο νους μου πότε μες στο μαρασμόν αυτόν θα μένει, όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερείπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις, δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σ' ακολουθεί, στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τες ίδιες θα γερνάς και μες στα ίδια σπιτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις, για τα αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό, έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη τη γη τη χάλασες. Είπε Κωνσταντίνος Καβάφης.